Θα ήταν να το δούμε. Πάμε το βλέπω. Έχει θέση και δεν. Ναι, μπορούμε να το κρατήσουμε για έκπληξη. Περισσότεροι θέλουν να το κάνουν πάνω. Έχω να με βλέπετε τώρα που δεν έχουμε γεννήσει, δεν το έχουμε δει. Το καημένος στους έργους, όταν κοιτάζει λίγο και μετά γυρίζει κατά και δεν κοιτάζει. Γιατί με αυτό το θέλω τώρα, πώς είναι ότι δεν φαίνεται. Σε εμάς τώρα δεν θα βάλει, δεν νομίζω. Κεφαλάκι. Ήρεμο είναι. Πάρα πολύ. Όχι, κεφάλα μου. Πω, 3,80. Από το μπαμπά του. Πολύ καλό είναι. Φλάς. Δεν κινείται. Πώς κοιμάται. Όχι, κουνιέται. Κουνιέται πάρα πολύ. Λένε όπως την προηγούμενη φορά. Ναι, πάλι ζωηρό είναι. Πάρα πολύ. Ξέρεις τι κιλό είναι 18 και 6 μισό λεπτά. 18 και 6. Όχι, 18 και 6 εβδομάδες. 18 εβδομάδες και 6 μέρες. 18 και 6. Όχι, 2 και 7. Το πόδι του είναι τόσο. Α, μοιραίο, κοιτάκι. Α, και 18 και 6 ψηλό ποδαράκι έχει, μεγάλο. Να τα πω. Τα χέρια αυτά, δηλαδή ένα χέρι από εκεί, και τα πόδια τώρα. Τα έχει και αυτά πώς τα κάνω. Λυγισμένα τα έχει, την κυλίτσα του, τα γόνατά του βλέπω. Έχει και τα χέρια μαζί και τα πόδια από εδώ. Έτσι ενωμένα πάλι, στους αστραγάλους. Πολύ καλό είναι, ο πλακώντας καλός. Τέλεια. Φαίνεται φίλο. Όχι. Εντάξει. Έτσι και εδώ. Δεν φαίνεται. Πάντως δεν είναι πολύ ήσυχο, αλλά κουνιέται. Άλλο διακύβατο. Είναι ένα πόδι από πάνω, πόδι από εδώ, ένα χέρι από εδώ, ένα χέρι από εδώ. Τώρα που προστάσουμε το βλέπουμε. Ναι. Παιδιά και πάλι. Όχι, δεν καλό φαίνεται. Φαίνεται, ένα ματράκι. Ναι. Να, δυο χεράκια, προσπαθεί να το βάλει εκεί στο στόμα και προσπαθεί. Να, χέρι. Λοιπόν, τώρα το χέρι είναι εδώ δαχτυλάκι. Και το ποδαράκι είναι κάτω. Εντάξει, λυγισμένα, εδώ είναι το δύο τα γόνατα. Πάντως φίλο δεν φαίνεται. Βλέποντας καλός. Δαχτυλάκι είναι αντίκαιος. Ναι, το είδα. Ματάκι και φακός. Πολύ καλό είναι. Πόσο ίσως έχει τώρα? Τίποτα. Τώρα ίσως δεν μπορούμε να υπολογίσουμε. Αν υπολογίσουμε ότι από το κεφαλάκι μέχρι το κολαράκο, ας πούμε, είναι στα 12 εκατοστά. Να έχουμε και 5-6 τα ποδαράκια, δεν ξέρω. Είμαστε καλά. Πολύ καλά είναι. Γιατί να σας πω κάτι, μου λένε ότι